Πρόσωπο. Είναι κερδισμένο από τους καπνούς. Μάτια στο μάτι. Θα πρέπει να λέω και ένα ποίημα τώρα που θα μου πεις. Έχει τη φωνή αυτό. Δεν ξέρω. Κάτσε να σε πάρω με το κλάδι. Να πω ότι εκπληκτικό. Τι είναι το πουλάκι μου. Τι δεν το λες. Θα το μάθεις στα παιδιά σου. Ξέρεις το εκπληκτικό τι είναι το πουλάκι μου. Είναι κάτι που είναι τα σπατά. Τι είναι πιο πίσω εσύ, δεν είσαι στο πλάνο. Αυτό, το εκπληκτικό. Γεια σου, Ευαγγέλη. Ο δικός σου τώρα θα έρθει, τον περιμένω εδώ, τον πιάσω. Τι λες, εσύ μαζί στο τέλος. Έτσι. Τώρα ανέβει. Βασίλη, έδειξε ένα φυλάκι. Έτσι, μπράβο. Ό,τι εντολή, ό,τι σκύψεις και ό,τι έτσι το κάνω. Αν μου πέκατε εδώ στα... Δεν ξέρεις. Θα σου πω τώρα περί αυτού. Ναι. Είναι πολλοί κόσμος τώρα. Δεν μπορώ να πάω και εκεί τώρα, εντάξει. Θα γίνει να περάσει. Τι? Όχι, δεν πειράζει. Δεν θα τραβήξουμε κιόλας. Εδώ κύριε Ξυλάκη, αυτό πρέπει να αποκαλέσει αυτό.
Πιατάκια, Νίνα. Λίγο Τάκη. Τι να σας πω, το διάστημα αυτό. Μιλάμε, καταλαβαίνω ότι κάθε μιλητής είναι εξ αρχής είναι εντυπωσιακής. Όταν δεν υπάρχει μια παράδειγμα και ξαφνικά βγαίνει κάποιος και λέει εγώ θα σου μιλήσω για το έργο ή εγώ θα σου μιλήσω για το συγγραφέα. Η ώρα είναι να αντιπατήσεις κάποιον, γιατί αυτός είναι ο μιλητής. Αν δεν αυτός κάνει καμία στίβα χειρόγραφα, τότε ξεχνάς τι σου λέει. Κοιτάς με ποιο ρυθμό τα χειρόγραφα κατεβαίνουν. Ελπίζω ότι παρακαλώ να τελειώσω γρήγορα. Λοιπόν, θέλω να πω, καταλαβαίνω πολύ καλά το τι αισθάνεστε και θα σας δώσω ένα ευχάριστο άγγελμα να τελειώσω γρήγορα. Δεν θα πω πολλά. Καλό κάνετε, θα πω... Πράγμα. Θα τον αναλύσετε γιατί δεν είναι και ο πρόεδρος μας. Για το έργο δεν μπορώ, δεν θα μιλήσω. Θέλω να μιλήσω μόνο για το γελαμά. Το έργο δεν το έχω δει. Είναι έργο πέρα. Θα πούμε τώρα. Αλλά θέλω λοιπόν να μην πω ότι για να μιλήσω για το Σιμάκη Γελαμά σας καθώς συγγραφέα σαν λογοτέχνη, σαν στέλεχος ορισμένων οργανώσεων που δεν περιοριστήκαν στα λόγια, περάσαν και στην πράξη. Όταν ακούμε σήμερα τη λέξη αντίσταση, για τους πιο πολλούς είναι κενό νοήματος. Για το Γελαμά υπήρχε στίβος, ήταν στίβος. Ως χρονογράφημα είναι από τους κορυφαίους. Αλλά δεν θα έφτανε όλη η βραδιά για να μιλήσουμε για το να πούμε τι και πώς είναι το γέλο μας. Θέλω να πω ένα πράγμα. Ήρθα εδώ για να πω να εκφράσω τα βασμό μου, την ευγνωμοσύνη μου για ένα σχήμα, το στρατηγικό σχήμα του Λεωδημάσχης, για τη δουλειά που γίνεται σε αυτό το χώρο. Είναι μόνο για μας, πάρα πολλά ονόματα περάσαμε από αυτό το χώρο. Και για να καυστηριάσω τώρα ένα σημείο, όταν η πολιτεία δεν ξέρει να τιμά, αυτούς πρέπει να τιμά. Και όταν αυτό αφήνεται στην όρεξη, στις πρωτοβουλίες κάποιων ανθρώπων, και τότε αυτό σημαδεύει τον πολιτισμό μας. Δηλαδή έχουμε ένα πάρα πολύ χαμηλή ποιότητα στον πολιτισμό. Όταν δεν νοιάζεται να συμμετάσχει σε εκδηλώσεις σαν αυτές, όπου ένας άνθρωπος, μα το 80 είναι 100 ή 70 τελειώσει ανάλωση τον εαυτό του, τη ζωή του, στην τέχνη, είναι αρκετό και δημιουργεί υποχρέωση νομίζω στην κοινωνία, το να τουλάχιστον ανοίξει κάτι ενδιαφέρον. Το έργο το ξέρω. Και το με πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Ομολογώ ότι ξέρω τις ημερογενείς δυσκολίες, διάβασα διθυραμβικές κριτικές. Τα πράγματα που γράφουν πολύ δύσκολα. Έτσι όλα αυτά υπόσχονται ότι εμείς οι λίγοι θα δούμε μια πάρα πολύ καλή παράσταση. Να είστε βέβαιοι. Ευχαριστώ.